Γεια σας και είναι το Cliff Greek εδώ και σήμερα σας πω πως έκανα ένα καινούργιο κανάλι που λέγεται The Killer of Greek Pavel κάθετος intros, κάθετος outros. Σε αυτό το κανάλι θα σας φτιάξω, θα σας φτιάχνω intros και outros και θα τα ανεβάζω. Οπότε ναι, κοιτάξτε τι να γράψετε. Θα γράψετε αυτό θα γράψετε. Σας δίνει λίγο χρόνο. Ωραία, το στέλνετε. Σας δείχνει και ένα βίντεο που έχω ανεβάσει. Έχω ανεβάσει ήδη ένα intro από την Gamer Challenge έχω φτιάξει. Και επίσης έχω βάλει ήδη κονίδιο που λέει subscribe και like. Κάντε μου subscribe και ένα like. Εντάξει τώρα, ναι. Τέλος πάντων, κάντε subscribe και ένα like. Και πείτε μου σε αυτό εδώ το βίντεο τέλος πάντων, όπως έχω βάλει στην περιγραφή, εδώ θα σας κάνω intro και outro. Το κανονικό μου κανάλι λέγεται The Killer of Greek. Μην ξεχάσετε, άμα θέλετε intro, κάντε outro, πείτε το στο σχόλιο. Αυτό, άμα θέλετε intro και outro, πείτε το στα σχόλια αυτό εδώ που λέει The Gamer Challenge, αλλά intro. Έχω κάνει το intro αυτής και ψηλείτε μου στα σχόλια αυτό με το βίντεο, άμα θέλετε να σας φτιάξω και εσάς. Και επίσης κάντε ένα subscribe και ένα like και γεια σας. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο, το οποίο θα είναι αύριο, μεθαύριο, δεν ξέρω. Γεια σας.